Έτσι ακριβώς. Σήμερα είμαστε εδώ και είμαστε πολύ ουσιαστικά χαρούμενοι, μιας και φτάσαμε πολύ γρήγορα στο σημείο να παραδίδουμε το στέγαστρο, το κλειστό, στο ανοιχτό κολυμβητήριο. Ένα αίτημα που υπήρχε πάρα πολλά χρόνια από τους συλλόγους, από τους αθλούμενους, από τα παιδιά, από τα σχολεία, ώστε να μπορούν απρόσκοπτα, ακόμα και μέσα στο χειμώνα, να μην σταματούν οι προπονήσεις τους και να μην έχουν ζητήματα με τις καιρικές συνθήκες. Είναι ένα έργο προϋπολογισμού 400.000 περίπου, λίγο πάνω από 400.000. Η σύμβασή του υπογράφηκε τον Απρίλιο του 2023 και ενώ το χρονοδιάγραμμα για την ολοκλήρωσή του ουσιαστικά είναι μέχρι τον Ιανουάριο του 2024, ήδη είμαστε μέσα στον Οκτώβριο και παραδίδεται σήμερα έτοιμο προς χρήση και στους συλλόγους και σε όλα τα σωματεία που υπάρχουν εδώ, πολύ πιο σύντομα από ό,τι προβλέπονταν. Ξεκίνησε την πρώτη εβδομάδα του Οκτωβρίου και μέσα σε 20 μέρες, όπως είχε δεσμευθεί ο ανάδοχος, ολοκλήρωσε τις εργασίες και πλέον σήμερα είναι έτοιμο. Καλημέρα και από μένα. Όντως σήμερα είναι μια χαρούμενη ημέρα για τον υδάτινο αθλητισμό, που πραγματικά λύνεται ένα πρόβλημα πολλών ετών, το οποίο στους χειμερινούς μήνες όλοι οι ενδιαφερόμενοι στο κομμάτι του υδάτινου χώρου είχαν ένα πρόβλημα. Αντιμετώπιζαν το πρόβλημα του κρύου, της βροχής και των τελευταίων χρόνων του χιονιού. Πλέον από σήμερα και επίσημα δεν υπάρχει αυτό το πρόβλημα, ώστε όλοι οι δημότες και οι σύλλογοι να μπορούν να χρησιμοποιούν τις εγκαταστάσεις του κολυμβητηρίου μας 365 μέρες του χρόνου. Είναι ένα πολύ μεγάλο έργο, το οποίο δίνει μεγάλη πνοή στον αθλητικό χώρο και φυσικά εμείς σαν Δημοτική Αρχή είχαμε δεσμευθεί και υλοποιήσαμε αυτή την κατασκευή, που πιστεύουμε ότι στο τέλος θα οθήσουμε περισσότερους νέους δημότες και νέα παιδιά να ασχοληθούν με το χώρο του υγρού στίβου.